μας από Ταϊλάνδη και εδώ είναι αποστολέας στο πίσω μέρος του φακέλου. Στο κάτω μέρος γράφει Ταϊλάνδη φανερά. Θα ανοίξουμε το φάκελο. Προσεκτικά να δούμε πολύ προσεκτικά συσκευασμένο λόγω της μεγάλης απόστασης για ασφάλεια στο ταξίδι. Πολλά ζυλωτέια θα έχει. Με προσοχή να μην κάνουμε ζημιά στο εσωτερικό του το κουτί του ραδιοφώνου, το οποίο περιέχεται για να κλείσει το kit μέσα. Πολύ σφιχτά συσκευασμένο. Πολύ. Είναι φατσέτα. Το έχει επάνω, όπως βλέπετε στο κουτί, κολλημένο. Δεν είναι επιδομένο, κολλημένο είναι πάνω στο κουτί. Εδώ είναι μπροστά το κουτί, η πρόσωψή του με τα χαρακτηριστικά του ραδιοφώνου. Εδώ είναι η κεραία του ραδιοφώνου μεσαίων και FM. Εδώ είναι τα υλικά, όπως βλέπετε, όλα μαζί σε ένα μικρό σακουλάκι. Όλα τα υλικά μέσα, αντιστάσεις, πυκνοτές, τρανζίστορ, ολοκληρωμένα, τα καλώδια του, μεταδοτός πυκνοτής και η πλακέτα κατασκευής τους. Πώλησής τους μάλλον. Εδώ μια πιο καλύτερη εικόνα. Θα ανοίξουμε τώρα το φακελάκι. Εδώ είναι το σχέδιο του δέκτη μεσαίων και FM. Το σχέδιό του σε ηλεκτρονική μορφή. Βλέπετε τα γράμματα είναι κινέζικα επάνω, στο πάνω μέρος, αλλά τα ηλεκτρονικά σχέδια είναι παγκόσμια τα ίδια, δεν γίνονται, διαβάζονται δηλαδή από όλους με τα ίδια χαρακτηριστικά επάνω, τις τάσεις, πυκνοτές, διεθνώς καταχωρημένα. Θα ανοίξουμε το σακουλάκι με τα υλικά. Προσεκτικά. Να χάσουμε και κανένα. Είναι πολύ μικροσκοπικά τα εξαρτήματα. Δεν έχει κανένα, να μην παραπέσει κανένα και πολύ δύσκολο να βρεθεί μετά αν είναι σπάνιο. Μεγάλη προσοχή στα σακουλάκια που μένουν, μήπως έχει μείνει μέσα, κολλήσει κάποιο μικρό εξάρτημα και κατά λάθος το πετάξουμε και δεν θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την κατασκευή. Αυτή είναι η πλακέτα του ραδιοφώνου, όπως βλέπετε στο πίσω μέρος. Εδώ
κολλήσει πάνω στην πλακέτα. Απλώς θα αυδαρθεί λίγο το ποινιόσημα εδώ για να κολλήσει και έπειτα θα τοποθετηθεί επάνω στην πλακέτα στην κατάλληλη θέση του. Τα πιο μεγάλα εξαρτήματα αυτά είναι το ολοκληρωμένο με τη βάση του, είναι η ψυχή του ραδιοφώνου. Αυτό εδώ είναι. Δεν βρίσκουμε τα χαρακτηριστικά τώρα, δεν φαίνονται πάνω, είναι πολύ μικροσκοπικά, χρειάζεται μεγεθυντικός φακός για να τα διαβάσει κάποιος. Εδώ ο φερρίτης. Και οι βάσεις του εδώ, τα δύο πλαστικά. Οι ροδέλες για την ένταση και την αλλαγή συχνότητας στους δύο αντίστοιχα στα δύο ποτασιόμετρα και εξαρτήματα που θα συνδεθούν. Αυτά είναι τα κυριότερα εξαρτήματά του. Τα υπόλοιπα είναι αντιστάσεις, πυκνοτές, τσοκάκια που βλέπετε εδώ, μικροσκοπικά τσόκ, μικροί μετασχηματιστές δηλαδή, για την εξομάλυνση πιο πολύ, για το φιλτράρισμα των συχνοτήτων, για τον καθαρισμό των συχνοτήτων, της λήψης των σταθμών, για να έχουμε ευκρίνεια, πιστότητα, ακρίβεια, πιστότητα και καθαρότητα στο λαμβανόμενο σήμα. Αυτά είναι τα εν ολίγιστα εξαρτήματά του εδώ. Είναι πολύ μικροσκοπικά, χρειάζεται μεγάλη προσοχή που θα κολλήσουμε το κάθε ένα, να μην γίνει κάποιο λάθος, γιατί δεν θα λειτουργήσει το συγκεκριμένο kit. Χρειάζεται συγκέντρωση και προσοχή. Όλα αυτά είναι μια ευχαρίστηση για το χόμπι μας της κατασκευής των ηλεκτρονικών κατασκευών, μικρών ηλεκτρονικών κατασκευών, που είναι μια απασχόληση για όσους αγαπάνε αυτό το χόμπι, ας πούμε, των ραδιοηλεκτρονικών κατασκευών. Καλή επιτυχία και θα παρουσιάσουμε το kit ολοκληρωμένο και ελπίζουμε θα λειτουργήσει και επιτυχημένα, χωρίς κανένα πρόβλημα.